Βρισκόμαστε στο μοναστήρι Παναγία του Σίντι. Βρισκόμαστε στις πρόποδες του Ξερού ποταμού, κοντά στο χωριό Χολέτρια Νατά. Πιο κάτω είναι ο φράχτης του Ασπρόκρεμου. Από τον καιρό των Ενετών, εκατοντάδες χρόνια πριν, δεν γνωρίζω ακριβώς. Θα κάνουμε μια ξεκούραση εδώ. Ήρθαμε από τη Λευκοσία. Και θα πάμε Ασπρόκρεμο, Ασπρόκρεμο φράχτη.